Καλησπέρα κύριε Κομινέ, σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Κύριε Ιωνίδη, με όλα αυτά που πάνε να εφαρμοστούν έρχονται τα πάνω κάτω στον χώρο των λαϊκών αγορών, έτσι δεν είναι? Ακούσαμε και συναδέρφους σας οι οποίοι βρίσκονται σε απόγνωση σε περίπτωση που εφαρμοστούν όλα τα παραπάνω τα οποία προείπαμε. Ναι. Κοιτάξτε να δείτε. Λοιπόν, θα σας πούμε, λοιπόν, θα πούμε τώρα λοιπόν τα τελευταία νέα. Ναι. Για ακόμα μια φορά αυτό που μας διαβεβαιώνουν, όπως και την προηγούμενη βέβαια, είναι ότι το προσχέδιο νόμου θα το αποσύρουν. Ναι. Σε τη διάσκεψη του Υπουργού, σας λέω τα γεγονότα. Έτσι. Έχετε μιλήσει με κάποιον κυβερνητικό βουλευτή? Έχουμε μιλήσει με κυβερνητικούς βουλευτές, έχουμε περάσει το πρόβλημα γενικώς. Περιμένουμε όμως το έβνασμα, περιμένουμε τη σπίθα που θα ανάψει από σε ομοσπονδιακό βέβαια πάντα επίπεδο, για να δούμε πώς θα αντιδράσουμε. Όμως, σε μια τηλεδιάσκεψη του Υπουργού με τις ομοσπονδίες, υποσχέθηκε ότι δεν θα προχώρησε το υπάρχον προσχέδιο νόμου. Μάλιστα. Το ότι θα γίνει συνάντηση σε ομοσπονδιακό πάντα βέβαια επίπεδο, ναι, και να λύσουμε και να το πάρουμε το πράγμα από την αρχή. Εμείς όμως, κύριε Κομινέ, δεν εφησυχαζόμαστε πλέον, μόνο με δηλώσεις. Το έχουμε ξαναζήσει το έργο πριν 10 μέρες. Τα ίδια ακούσαμε και πριν 10 μέρες. Το ξανααναμοκλέψαν το θέμα, όπως γνωρίζετε. Θα είμαστε λοιπόν στις επάρξεις, παρακολουθώντας τις εκτελήξεις. Ουσιαστικά αυτό το νομοσχέδιο θα αλλάξει ριζικά τις λαϊκές. Οι λαϊκές αγορές είναι εξού και η λέξη λαϊκές αποτείνει στο λαό. Από λαϊκές θα τις μετατρέψει σε ένα ελεγχόμενο μεγαλομάγαζο κάποιων εταιριών, διώκοντας και τους πολιτές, μην μπορούν φυσικά να χτυπήσουν τα μέρη, αλλά και τους καταναλωτές, γιατί θα έχουν ανεβεί τόσο υπερβολικά τα λειτουργικά έσοδα όλων των πολιτών της λαϊκής. Και αυτό είναι φυσικό και επόμενο, ότι θα φέρει αύξηση τιμών, θα δημιουργηθεί μια ελεγχόμενη αγορά, χάνοντας τα φρέσκα και τα φθηνά προϊόντα τους. Αυτό παλεύουμε να αποφύγουμε, γι' αυτό αντιδρούμε, να υπάρχει ένα μέλλον για μας τους επαγγελματίες, τους παραγωγούς πρωτίστως και κατά συνέπεια και για τις λαϊκές αγορές. Θέλω να αναφερθούμε στο σχέδιο νόμου τι ακριβώς λέει. Να πούμε δύο κουβέντες. Αν και τα είπαμε λίγο νωρίτερα στην εισαγωγή, πριν το ρεπορτάζ, έρχονται τα πάνω κάτω. Εγώ αυτό καταλαβαίνω. Απλά μπαίνω στη διαδικασία να το ξαναζητάμε το θέμα, γιατί το είπατε κι εσείς πριν από 10 μέρες. Ακριβώς. Είχε αποσυρθεί και βλέπουμε ότι μετά από 10 μέρες επανέρχεται. Και όλο αυτό προβληματίζει. Και είναι λογικό να θέλετε εσείς πράξεις και όχι λόγια και δεσμεύσεις, γιατί πραγματικά αυτό βλέπουμε μας ότι... κάνει ακόμη πιο επιφυλακτικούς. Πιο επιφυλακτικούς, πιο αυστηρούς σε εισαγωγικά, υπό την έννοια ότι θέλουμε πλέον να δούμε φως και όχι, όταν λέω φως, να βγουν επιτέλους δημόσια και να πούμε ότι ξέρετε κάτι, αυτό το νομοσχέδιο ή το προσχέδιο νόμου ήταν μια σκέψη, ήταν κάτι το οποίο δεν μας γεμίζει σαν κυβέρνηση, δεν το θέλουμε σαν κυβέρνηση, το αποσύρουμε για να μπορέσει το κόσμο να ψυχαστεί. Ποιος θα είναι σε περίπτωση που εφαρμοστούν όλα αυτά ο ρόλος των ιδιωτών στις λαϊκές αγορές, και εξηγήστε μας λίγο αυτό το 5% το οποίο θα δικαιούνται. Θα το πω πολύ απλά, ναι, για να το καταλάβει και ο κόσμος. Ναι. Η λαϊκή αγορά θερυπή της Καβάλας έχει ας πούμε 300 θέσεις. Ναι. Θα έρθει μια εταιρεία νομίμως, παίρνοντας το 5%, άρα 15 θέσεις. Ναι. Όποιος θέλει αυτές, κατά συνέπεια θα πάρει αυτές που είναι οι καλύτερες θέσεις, ναι, της αγοράς, και θα τις δώσει, θα τις βγάλει σε προκήρυξη, ανεβάζοντας μέσα εκεί που θέλει αυτή, και θα τις δώσει σε άλλες προφανώς εταιρείες. Το υπόλοιπο ποσοστό όμως, ναι, εδώ είναι και το ρεζουμέ, θα δίνει το δικαίωμα στον Δήμο, στον κάθε Δήμο, στον εκάστοτε Δήμαρχο, να μπορεί να τις βγάλει και αυτό σε προκήρυξη. Ναι, γιατί θα γνωμοδοτούν και οι Δήμοι, αυτό καταλαβαίνω. Ακριβώς, μα θα είναι σβλίτ, σημαίνει συνεκμετάλλευση ιδιώτη και δημοσίου. Μάλιστα. Αυτό τι συνεπάγεται ότι εγώ, ο Ιωαννίδης Σωτήρης, ένας φτωχός μικροπολιτής, χαμηλού οικονομικών, θα πάω να χτυπήσω ποιον. Το τι, να μην πούμε ονόματα, μεγαλοπενδυτή. Πώς θα το κάνω αυτό? Ξέρετε, για να σας δώσω να καταλάβετε, τις θέσεις που παίρνουν οι επαγγελματίες και η παραγωγή αυτή τη στιγμή είναι με ένα σύστημα μοριοδότησης, όπως η παλαιότητα, η ηλικία, είναι η εντοπιότητα, ας πούμε, τα τέχνα κτλ. Τώρα θα τις παίρνουν με πληστηριασμό ανατριετία και θα τις πάει όποιος έχει τα περισσότερα χρήματα. Τα κοινωνικά κριτήρια που αναφέρει το προσχέδιο είναι ανεργία, πολυτεχνία. Κάτι το οποίο δεν υπάρχει σε εμάς αυτή τη στιγμή. Το νεαρό της ηλικίας μέχρι 35 ετών και η τίτλη σπουδών, όλα αυτά
θα δίνουν 40 μόρια το καινούριο που θέλει να μπει στη Λαϊκή, θα χτυπήσει εμένα, αλλά προσέξτε τώρα, προσέξτε, θα δώσει και 60 μόρια στον πρώτο πλειοδότη. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό που θα χτυπήσει με περισσότερα χρήματα το μέρος. Δηλαδή ουσιαστικά, με λίγα λόγια, τη διεκδικούμενη θέση θα την παίρνει η πλειοδότρια εταιρεία, την οποία πάρα πολύ δύσκολα θα χτυπήσουν οι επαγγελματίες και οι μικροπαραγωγοί. Καταλαβαίνετε λοιπόν ποιο είναι το ορισμό όλη αυτή τη κατάσταση. Θέλουν λοιπόν να τα δώσουν σε μεγαλοεπενδυτές, σε μεγάλες εταιρείες, να ιδιωτικοποιήσουν τις Λαϊκές, κάνοντας ουσιαστικά την έγκλη των Λαϊκών με το φθηνό, το φρέσκο, αυτό το οποίο υπάρχει σήμερα. Αυτό κατά συνέπεια. Ναι, θα έρχονται οι προμήθειες, τα προϊόντα δηλαδή θα προέρχονται από πού? Τα προϊόντα θα τα αγοράζει αυτό ο οποίο θα είναι μια εταιρεία, ναι, και θα, ναι, τα μεταπουλάει. Κάνει, ναι, λοιπόν. Γι' αυτό λέω ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν φρέσκα προϊόντα κατευθείαν από την παραγωγή, ναι, στην κατανάλωση. Δηλαδή από το χωράφι στον καταναλωτή. Αυτό θα χαθεί. Άρα κατά συνέπεια θα ανεβούν και οι τιμές. Ανεβαίνοντας οι τιμές, και λέω τώρα εγώ, έτσι, ή ένας απλός πολίτης, μήπως όλο αυτό είναι ένα παιχνίδι, ένα σύστημα το οποίο θα ελέγχουν τις λαϊκές αγορές για να τις εκτοντώσουν, για να αποτρέψουν τον κόσμο να κατεβαίνει εκεί? Είναι μια σκέψη. Μάλιστα. Καταργούνται ταυτόχρονα και οι επιτροπές λαϊκών αγορών. Ποιος ο ρόλος μέχρι σήμερα των επιτροπών? Και εξαιρούνται οι εκπρόσωποι των παραγωγών και επαγγελματιών πολιτών από τους σχεδιασμούς και τις αποφάσεις. Τι να πω. Αυτός που μας ακούει από τη στιγμή καταλαβαίνει. Υπήρχαν κάποιες ενιαμενείς επιτροπές, οι οποίες υπήρχαν άτομα από την περιφέρεια, ναι, υπάλληλοι του Δήμου, και ήμασταν κι εμείς. Ένας εκπρόσωπος των παραγωγών, ένας εκπρόσωπος των επαγγελματιών. Καθόμασταν εκεί και λέγαμε τις απόψεις μας γνωμοδοτικά πάντα, για να αντιμετωπίσουν τα προβλήματα των λαϊκών αγορών. Μας κόβουν και τη φωνή. Αυτό. Δηλαδή μας κόβουν τις επιτροπές αυτές που είχαμε, έτσι ώστε να μπορούμε μέσω αυτών να λύνουμε τα προβλήματα των λαϊκών αγορών. Αυτό το πράγμα εμείς θα το πολεμήσουμε. Γι' αυτό το λέω έτσι με λίγο αυστηρό τόνο. Δεν θα το αφήσουμε να περάσει έτσι απλά. Δεν θα το αφήσουμε να περάσει. Σας είπα όμως προτίθεσης ότι υπάρχει μια σκέψη να αποσυρθεί. Για να δούμε. Έχει πιτανεύσει λογική επιτέλους και καταλάβαν και οι ίδιοι ότι αυτό το προσχέδιο ουσιαστικά θα επιφέρει χιλιάδες κόσμο στην ανεργία και θα αλλάξει την εικόνα όλων των λαϊκών αγορών. Κάτι το οποίο δεν πρέπει να γίνει. Αναμένουμε λοιπόν τις όποιες εξελίξεις, κύριε Ιωαννίδη. Να σας ευχαριστήσω πολύ για την παρουσία σας. Εγώ σας ευχαριστώ, κύριε Κομινού, για τον χρόνο που μου δώσατε. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ. Το γεγονός.